Μπακλαβά τον αλλού και εγώ είμαι Άλεξ. Ελάτε να σας δείξω πώς το ετοιμάζω. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τον μπακλαβά, το ανατολίτικο μπακλαβά με τα υλικά. Έχουμε φρέσκο φύλλο βηρητού, έχουμε το φιστίκι υγιεινή, το γνήσιο φιστίκι υγιεινή, έχουμε και το βούτυρο, το γνήσιο βούτυρο, το Ολλανδία, έχουμε λίγο ζάχαρη, λίγο νεράκι. Βάζουμε 2 κουταλιές, το απλώνουμε παντού, ξεκινάμε να βάλουμε τα μισά, θα απλώνουμε το κάτω μέρος, το φιστίκι μας με λίγο ζάχαρη, λίγο νεράκι, το ζυμώνουμε, αρχίζουμε και απλώνουμε όσο χρειάζεται. Το καψί θα χρειαστεί περίπου 300 γραμμάρια φιστίκης υγιεινής και 300 γραμμάρια φύλλο βηρητούς. Ξεκινάμε, βάζουμε το δεύτερο φύλλο. Εδώ ζεσταίνουμε το βούτυρο μέχρι να λιώσει εντελώς. Είναι έτοιμο, το απλώνουμε παντού. Και εδώ έχουμε το φόρνο έτοιμο σε 170, το βάζουμε μέσα για περίπου 45 ή 50 λεπτά, θα το δείτε αυτό, μόλις παίρνει και χρώμα πάνω θα το προσέχουμε και αρχίζουμε και σορβιάζουμε παντού. Και περιμένω στο κονκαμπί, στον αλλού, να έρθεις να το δοκιμάσεις.